Λοιπόν, τώρα κυρίες και κύριοι, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο της Αλφα Τηλεόρασης απόψε τον κύριο Γιώργο Αποστολόπουλο, ιδιοκτήτης καλύβας στο Δέλτα του Εύρου. Φυσικά έχει να κάνει και με το ενίσιο Δέλτα, γνήσιο μέλος από τα πρώτα μέλη αυτής της διαδικασίας. Ο κύριος Αποστολόπουλος όμως εδώ βρίσκεται για μια πάρα πολύ συγκεκριμένη υπόθεση, διότι μέσα σε όλη αυτή την πύρινη λέλαπα δυστυχώς υπήρξαν και κάποιες φωνές οι οποίες προσπάθησαν με έναν τρόπο να παραπλανήσουν και να οδηγήσουν όλη αυτή την κατάσταση που ακόμη και σήμερα ζούμε στον Εύρο σε διαφορετική κατεύθυνση, σε άλλο μονοπάτι. Και αυτό αδικεί και τον τόπο αλλά και τους ίδιους τους Ευρύτες. Είναι μαζί μας λοιπόν ο κύριος Αποστολόπουλος, διότι άκουσε πολλά αυτές τις ημέρες. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε απόψε κοντά μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Προσπαθώ με μια σχετική, μάλλον μεταξύ σοβαρού και αστείου, να διαχειριστώ λίγο την υπόθεση. Και εγώ έτσι προσπαθώ να το όχι, και εγώ έτσι προσπαθώ να το διαχειριστώ. Γιατί έχει πάρει μια γιατί έκταση. αλλιώς κινδυνεύουμε να χάσουμε την ψυχραιμία μας και να τους δείξουμε ίσως δείγματα που θα επιβεβαιώνουν αυτά που λένε για μας. Δηλαδή η οργή τώρα, ο θυμός. Που είναι όλα δικαιολογημένα, ξέρετε. Ναι, είναι δικαιολογημένα, αλλά εμείς δεν μπορούμε. Γιατί μας χαρακτηρίσανε ακροδεξιές συμμορίες, κυνηγούς κεφαλών, ρατσιστές κτλ. Είστε συμμορία, κύριε Αποστολόπουλο? Πάντα ήμουν συμμορία. Εγώ και ναι, αλλά με την καλή έννοια όμως και ευχάριστη συμμορία. Όχι έτσι όπως σας κατηγορούν πια. Και αν αρχίσουμε, αρχίσουμε να σκούζουμε, θα πούνε άτι, ορίστε, φωνάζουν οι φασίστες. Νυφάλια και με ψυχραιμία, τι σας στεναχώρησε? Προσπαθώ και δεν είναι εύκολο και αγωνίζομαι γι' αυτό. Νομίζω καλά τα πάμε μέχρι στιγμής, για να δούμε μέχρι το τέλος. Με στεναχώρησε ότι βρήκανε την ευκαιρία άνθρωποι στημένοι να κάνουν ζημιά, που χρόνια προσπαθούν να κάνουν ζημιά στους ανθρώπους του Δέλτα του Εύρου, βρήκαν μια ευκαιρία μέσα στην αναμπουμπούλα της φωτιάς, στο κακό, στη φασαρία, όλο αυτό το πράγμα που έγινε, να περάσουν και περάσανε. Αν έχεις πρόσβαση στα κεντρικά ΜΜΕ, μπορείς να περάσεις πολλά πράγματα τελικά. Και περάσαν πράγματα τα οποία δεν ισχύουν. Λάθος μηνύματα και λάθος εικόνα. Συκοφαντικά, επί τούτου φτιαγμένα μηνύματα, και η εικόνα είναι πολύ εύκολο να φτιαχτεί αν την παίξουν δύο κανάλια στο πρωινό τους. Πάρα πολύ εύκολο. Και όλα αυτά την ίδια στιγμή που προσπαθείτε να βάλετε μία τάξη εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι πολύ δύσκολο η εικόνα αυτή να αποκατασταθεί, να ξαναγίνει αληθινή εικόνα, αλλά θα το κάνουμε και θα το κάνουμε καλύτερα από ό,τι ήταν πριν. Εδώ είμαι σαν Γιώργος Αποστολόπουλος. Τον εαυτό σας εκπροσωπείτε, αυτό θέλετε να πείτε? Τον εαυτό μου, ο οποίος για πολλά χρόνια εκπροσώπησε το ενίσιο Δέλτα. Για πολλά χρόνια ήταν η φωνή του ενίσιου. Το πρόσωπο το οποίο έβαζε ο καθένας στο μυαλό του να άκουγε ενίσιο. Και με προσβάλλει και προσωπικά όλο αυτό. Και το σύλλογο και πιο πολύ τους ανθρώπους, οι οποίοι δεν έχουν και την πρόσβαση να έρθουν εδώ, που ζουν μέσα στο Δέλτα. Ποιοι είναι, τους ξέρουμε. Ποιο είναι το ενίσιο, το ξέρουμε. Οι Ευρύτες το ξέρουν. Ο Εύρος ξέρει τι κάναμε. Ξέρει τι κάνουμε, μας χειροκρότησε. Μας στηρίξανε φορείς, θεσμοί, υπηρεσίες, βουλευτές, υπουργοί, δύο πρόεδροι της Δημοκρατίας μου χτυπήσαν την πλάτη. Γιώργη, μη στεναχωριέσαι, εδώ είμαι εγώ. Ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, πολύ πρόσφατα, με ανάρτησή του ευχαριστούσε τους ανθρώπους. Από το ενίσιο. Από το ενίσιο. Η Αθήνα δεν τα ξέρει αυτά. Η κάτω Ελλάδα δεν τα ξέρει αυτά. Αυτά εμείς τα ξέρουμε και καμαρώνουμε και χαιρόμαστε, αλλά δεν τα ξέρει. Την ιδρυτική διακήρυξη του Συλλόγου Ενίσιου Δέλτα που κατηγορήθηκε σαν άντρο. Την έχουν υπογράψει πολλοί και σημαντικοί άνθρωποι. Ακριβώς, σαν άντρο συμμοριών ακροδεξιών. Την επιστολή που είχαμε στείλει τότε στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, την έχουν υπογράψει όλοι, όχι πολλοί. Πλην ενός. Και πρώην βουλευτές και νυν βουλευτές και όχι μόνο, τοπικοί άρχοντες. Την έχουν υπογράψει όλοι. Άνθρωποι του πνεύματος, υπηρεσιακοί, αιρετοί. Ναι, γιατί όλοι είχαν καταλάβει το σκοπό αυτής της προσπάθειας, κύριε Μπράβο, Αποστολόπουλε. άνθρωποι των τεχνών, θεσμικοί, οι ίδιες οι υπηρεσίες. Ο οποίος σκοπός δεν χάθηκε όμως. Όχι, φυσικά. Μπορεί κάποια στιγμή κάποιοι να προσπάθησαν να αλλοιώσουν αυτή την προσπάθεια που κάνει το ενίσιο, η οποία είναι μια μεγάλη προσπάθεια. Δεν έχει να κάνει μόνο με τις καλύβες, έχει να κάνει με το χώρο, έχει να κάνει να μην τα αναλύσουμε όλα αυτά. Αλλά ο σκοπός δεν χάθηκε τελικά. Έτσι. Ούτε πρόκειται να χαθεί. Όχι. Ακόμα και αν νομιμοποιηθούν οι καλύβες, το ενίσιο θα υπάρχει και θα συνεχίσει να κάνει τη δουλειά του. Γιατί η δουλειά του είναι και ο εξοραϊσμός, είναι και η αναβάθμιση. Ναι, γι' αυτό λέω, είναι και η διατήρηση της φυσικής ισορροπίας στο Δέλτα του ποταμού Εύρου, του περίφημου. Και τα τοπικά μου προβάλλανε τον αγώνα και τις δραστηριότητες μας όλα αυτά τα χρόνια. Ήρθε ο στρατός. Ο στρατός, η πολιτεία, οι ενόπλες δυνάμεις. Και μας είπε: ελάτε εδώ, εσείς που ζείτε στις καλύβες, να σας κάνω εθνοφύλακες. Γίναμε όλοι όσοι ήμασταν σε ηλικία να γίνουμε εθνοφύλακες.
Τώρα δεν μπορούμε να αποδείξουμε τα αυτονόητα τι κάνει το ενίσιο. Όχι, να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή. Για τον άνθρωπο, εμείς την ξέρουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν την ξέρουν. Γιατί αυτό κάποιοι το κάνουν λοιπόν αυτό. θέλησαν αυτή την εικόνα την αλλοιώσουν. Να μείνουν μόνο σε κάτι που ακούστηκε και ενδεχομένως το Συνεχίζω από εκεί που έμεινα. Ήρθαν να μας κάνουν εθνοφύλακες. Μας δώσαν όπλα στα χέρια. Η ελληνική πολιτεία. Ξέρετε, ο στρατηγός της Ημεραξίας δεν έχει όπλο στο σπίτι του. Ο Γιώργης Αποστολόπουλος, ο Θανάσης, ο Βασίλης, ο Κώστας, ο Γιάννης έχουν όπλο στο σπίτι τους. Για να κρατήσουν τις πρώτες ώρες. Είναι αυτοί που είναι στα σύνορα. Ήρθε λοιπόν η πολιτεία και έδωσε όπλα. Εντάξει, εθνοφύλακες και συμμορία δεν πάνε. Σε συμμορίες. Εντάξει, είναι τραγελαφικό. Μην τρελαθούμε, τα Προφανώς. ψάχνουν αυτά τα πράγματα. Προφανώς. Έτσι. Προφανώς. Έρχεται. Δώσαμε και μια καλύβα στο στρατό. Έχει καλύβα στο στρατό δίπλα σε μένα. Εκεί. Λοιπόν, συνεχίζουμε και από εκεί τον αγώνα και τις δραστηριότητες. Έρχεται το συμβάν το περίφημο με τους 3 που πιάσανε κάποιους λαθρομετανάστες. Δεν τη λέω τυχαία τη λέξη. Εγώ δεν θα καταλάβω ποτέ γιατί αυτός που τους διακινεί είναι λαθροδιακινητής και οι διακινούμενοι δεν είναι λαθρό και είναι οτιδήποτε άλλο που μπερδεύω τη γλώσσα. Γιατί η ζωή δεν είναι λαθρέα, αλλά μην την κάνουμε τώρα αυτή τη συζήτηση. Η ζωή δεν είναι λαθρέα. Ούτε και κανένας άνθρωπος είναι λαθρέος. Παράνομοι μετανάστες είναι. Ούτε με χαρτιά έρχονται, ούτε. Αλλά δεν θα τα εφωνήσουμε τώρα. Γιατί αυτό, ο παράνομος διακίνητης λέγεται λαθροδιακίνητης, τότε και δεν λέγεται παράνομος διακίνητης. Τέλος πάντων, άσχετο κοινό, δεν είναι τη κουβέντα μας και δεν μας ενδιαφέρει. Κάποιοι άνθρωποι είναι φουκαράδες, κάποιοι άλλοι έρχονται να βρουν δουλειά. Με αφορμή λοιπόν αυτό το συμβάν. Είναι αλλονού υπόθεση να του λύσει αυτό το θέμα. Εγώ τους έχω ταΐσει χρόνια και τους με και τους δε, γιατί όταν δεις μπροστά στην πόρτα σου έναν που φοράει παντελόνι στο νούμερο και έχει μείνει 50 κιλά. Και έχει κανένα παιδί δίπλα του. Λοιπόν, καλά παιδιά νοικιάζονται κιόλας στην Τουρκία για να περνάνε. Δεν έχει σημασία, ταλαιπωρούνται όμως. Όταν τα βλέπει ο Ευρύτης αυτά, όμως κύριε Αποστολόπουλε, νιώθει την ανάγκη να βοηθήσει. Δεν μπορείς να μην τον ταΐσεις. Και τα παλιότερα χρόνια κινδυνεύαμε με 11 χρόνια φυλακή για υπόθαλψη εγκληματία. Βέβαια. Τα ξεχνάνε κάποια αυτά. Τα ξεχνάνε αυτά. Δεν βολεύει να τα θυμούνται. Έρχεται το συμβάν λοιπόν με τα 3 άτομα που βάλαν κάποιους στο τέλος πάντων, η δικαιοσύνη θα τα διερευνήσει. Οι περίφημοι σερίφιδες που τους λένε κτλ. Δεν ξέρω αν είναι σωστό ή λάθος. Θα τα αποφασίσει η δικαιοσύνη. Εκείνο που ξέρω σίγουρα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι με το ενίσιο Δέλτα, με τους ανθρώπους του Δέλτα του Εύρου, με τις Καλύβες δεν είχαν ποτέ. Καμία σχέση. Ποτέ. Ούτε έχει κανείς τους Καλύβα, ούτε είναι κανείς μέλος του συλλόγου. Δεν ξέρω αν έχουν έρθει να δουν τον τόπο μέσα. Και έρχεται ένας τύπος που έχει πρόσβαση στα ΜΜΕ, παίρνει το συμβάν αυτό, πιασάρικο συμβάν, την ξέρει τη δουλειά, το κολλάει πάνω στο ενίσιο Δέλτα και εμφανίζονται σε κεντρικές εφημερίδες δημοσιεύματα του τύπου ότι εκεί μέσα είναι συμμορίες και σκοτώνουν τους μετανάστες και βασανίζουν τους πρόσφυγες και οι σερίφιδες του Δέλτα του Εύρου, στη Χιλία έγινε το συμβάν από όσο ξέρω εγώ, οι σερίφιδες του Δέλτα του Εύρου, στημένο, ψέμα, συκοφαντία, το παίρνουν τα ΜΜΕ χωρίς να το ψάξουν, χωρίς να ρωτήσουμε, χωρίς να πάρουν την αντίθετη άποψη. Συμφωνούμε απόλυτα. Με αυτό που λέτε πρέπει να πω το εξής, γιατί και εμείς οι συνάδελφοι μεταξύ μας εννοώ του Εύρου το συζητήσαμε πολλές φορές αυτό το χρονικό διάστημα. Δυστυχώς ήταν ελάχιστοι οι δημοσιογράφοι της Αθήνας οι οποίοι γνώριζαν και την περιοχή και τα γεγονότα και τους ανθρώπους. Ελάχιστοι, μετρημένοι στα δάχτυλα. Και ρωτώ από τους ελάχιστους, θέλω να το πω, το οφείλω, πρέπει να το ξεκαθαρίσω, υπόθηκαν και τα σωστά. Και είμαι και εγώ υπερήφανη ως Ευρύτης, ανεξάρτητα από τη δημοσιογραφική μου ταυτότητα. Οι περισσότεροι όμως δημοσιογράφοι της Αθήνας προφανώς και είπαν πράγματα που δεν ίσχυαν ούτε για την περιοχή, ούτε για τους ανθρώπους, ούτε για γεγονότα έτσι όπως εκτελήθηκαν. Ήταν ελάχιστοι αυτοί που ήξεραν. Με τον Γιώργο τον Αποστόλο. Ανεξάρτητα το δικό σας γεγονός. Την κυρία Άρτεμη τη λες ακροδεξιά, το Θόδωρα, το λες. Άνθρωποι. Έναν ξέρω. Και τους ξέρω όλους μες στο Δέλτα. Έναν ξέρω που δηλώνει ακροδεξιός και μακάρι θέμα να είναι όλοι ακροδεξιοί έτσι. Τίποτα απλά του κόλλησε. Μάλιστα. Ωστόσο, σας άκουσα σήμερα στον Δημήτρη τον Κολλιό, εχθές μάλλον, να λέτε ότι θα στραφείτε νομικά ενάντια σε οποιοδήποτε θέλει να παίξει με αυτή την υπόθεση με το ενίσιο. Όχι. Και εσείς... Προσωπικά έχουν ήδη γίνει κάποιες μηνύσεις και γίνονται και αγωγές, αλλά αγωγές θέλουν πολλά λεφτά, δεν το ξέρω εγώ αυτό. Και θα προχωρήσω μέχρι εκεί που μπορώ να μαζεύω λεφτά. Να κάνω αγωγές. Το πήρανε άκρητα. Το πήρανε χωρίς να το ψάξουνε. Κανάλια μεγάλα, εφημερίδες μεγάλες. Το πήρανε και το δημοσιεύσανε αυτό το πράγμα. Χωρίς να ρωτηθεί κανένας. Το ενίσιο Δέλτα έχει ένα. Δυστυχώς είναι μια τακτική που τη βλέπουμε συχνά. Συγγνώμη, το ενίσιο Δέλτα έχει ένα διοικητικό συμβούλιο. Έτσι. Αν δεν τους άρεσε ο Πάρης ο Παπαδάκης που είναι πρόεδρος, που ήταν, θεωρώ παραιτήθηκε,
Είναι δικό του θέμα. Εντάξει, ένα τηλεφώνημα δεν δεχτήκατε από αυτού του δημοσιογράφου που έκαναν Κανένα τίποτα. Είμαι σίγουρη. Κανένα τίποτα. Είμαι σίγουρη. Δεν το ψάξανε, τα ανεβάσανε έτσι. Γι' αυτό θα πάνε κατηγορούμενοι. Δεν μπορεί να με κατηγορήσει εμένα για ακροδεξιό. Μπορεί να βλέπει τώρα το εγγόνι το δικό μου στην τηλεόραση, την καλύβα του παππού και να λέει από κάτω για εγκληματίες και να με παίρνει κόρη μου λέγοντας ρε μπαμπά, τι είναι αυτά που λένε πάλι για εσάς. Αυτό θα το πληρώσουμε. Έχουμε ανθρώπους πίσω μας. Δεν είμαστε κάποιοι πεταμένοι μέσα σε ένα βάλτο που δεν νοιάζεται κανένας για μας. Κύριε Αποστολόπουλε, επειδή όλοι ξέρουμε το έργο του Ενίσου και τι ακριβώς κάνετε εκεί καθημερινά επί όλα αυτά τα χρόνια, περιμένουμε ακόμα να διευθετηθεί και το ζήτημα της νομιμοποίησης των καλυβών. Έχουμε κολλήσει σε αυτό το έργο το προεδρικό διάταγμα. Μέσα σε ένα από αυτά που μας κατηγορήσανε και που, κατηγορούν και θεσμούς και υπηρεσίες. Τα δημοσιεύματα αυτά κατηγορούν και τους θεσμούς. Κατηγορούν τις υπηρεσίες. Κατηγορούν τους αιρετούς, τους τοπικούς άρχοντες. Δεν βγήκε και κανένας να διαμαρτυρηθεί από αυτούς. Τι υποθάλτουν ακροδεξιούς όλοι αυτοί. Και μια από τις ερωτήσεις που μπαίνουν πολύ έντεχνα μέσα είναι γιατί δεν εφαρμόζονται οι αποφάσεις. Οι αποφάσεις λοιπόν, αγαπημένοι μου, δεν εφαρμόζονται γιατί. Γιατί με τον νόμο του Φάμελου δίνεται η δυνατότητα σε εμάς, επιτέλους, να νομιμοποιήσουμε τις καλύβες μας. Αλλά για να εφαρμοστεί ο νόμος πρέπει να εκδοθεί ένα προεδρικό διάταγμα. Δεν φταίει κανείς που επί 7 χρόνια, 6 χρόνια τώρα, πόσο είναι 7, πάμε, δεν έχει εκδοθεί. Για να εκδοθεί το προεδρικό διάταγμα πρέπει να γίνουν μελέτες. Ποιος θα τις κάνει? Ποια υπηρεσία θα το κάνει που τους αφήσανε με 2 ανθρώπους και 3 υπηρεσίες? Πού θα βρει που τις μελέτες τις κάνουν οι ΜΚΟ? Εδώ όμως δεν μπορούν να τις κάνουν οι ΜΚΟ, πρέπει να τις κάνει η κρατική υπηρεσία. Και έτσι καθυστερεί το πράγμα, χωρίς να κατηγορώ κάποιον. Φυσικά και δεν μπορούν οι άνθρωποι, άμα δεν έχουν βενζίνα, να βάλουν στα αυτοκίνητα τους οι υπηρεσίες. Εγώ προτείνω πάντως σε αυτούς που έχουν γράψει αυτά τα δημοσιεύματα και έχουν κάνει και την αναπαραγωγή, γιατί αυτό είναι χειρότερο. Η αναπαραγωγή είναι χειρότερη από αυτό που το γράφει, προσωπική μου άποψη. Λοιπόν, να σας πάρει χεράκι-χεράκι και να τον πάρετε χεράκι-χεράκι, να τον πάτε μια μέρα στις καλύβες, να του πείτε και για το ενίσιο και τι ακριβώς γίνεται και δεν γίνεται. Και μετά να κάτσει να ξανασκεφτεί τι έβγαλε στη δημοσιότητα, κύριε Αποστολόπουλε. Θα τους πάρω λεφτά και να τα κάνω τζιπάκια για τη συνοριοφυλακή. Κάτι θα κάνω, θα τη βρω την άκρη. Πρέπει να ολοκληρώσουμε. Δώστε μου 2 λεπτά ακόμα. Γρήγορα. Ναι. Ακούγεται, προσπαθούν να το καλύψουν, ότι όλο αυτό για να χτυπήσουν τον Παπαδάκη που έγινε βουλευτής με τον Βελόπουλο. Δεν είναι για να χτυπήσουν τον Παπαδάκη. Αν ο Παπαδάκης γινόταν βουλευτής με τον Κουκουέ, θα μας λέγανε όλους κομμουνιστές. Αν γινόταν με τη Νέα Δημοκρατία, θα μας λέγανε όλους νεοδημοκράτες. Γίνεται καθαρά για το ενίσιο. Γίνεται καθαρά στημένο, ξέρω από πού και θα αποδειχθεί στο δικαστήριο για να χτυπήσει τις καλύβες. Το παράπονο το δικό μου είναι με τους τοπικούς άρχοντες. Τοπικοί άρχοντες οι οποίοι έχουν βάλει την υπογραφή τους. Κάποιοι από αυτούς είναι μέλη του συλλόγου. Πού είναι οι βουλευτές μας? Έχουν υπογράψει την ιδρυτική διακήρυξη. Μάλιστα. Είναι μέλη του συλλόγου κάποιοι. Πού είναι οι δήμαρχοι μας, οι πρώην δήμαρχοι? Άνθρωποι που μας σταθήκαν όλο αυτόν τον καιρό. Υπάρχει και άλλη εξήγηση. Αφού δεν ευσταθούν όλα αυτά. Όχι. Κύριε φοβηθήκανε και τους χαρακτηρίσουν ακροδεξιούς και τραβηχτήκανε. Όχι, υπάρχει και η άλλη εξήγηση. Καλά, δεν μπορεί από τη μια να σας παίρνουν χεράκι-χεράκι να πηγαίνετε στα Υπουργεία τα προηγούμενα χρόνια και όλα αυτά που έχουμε δει, τα έχουμε συζητήσει άπειρες φορές και από την άλλη ξαφνικά έχετε γίνει η συμμορία. Αλλά όλα αυτά τα δημοσιεύματα φτάσανε σε έναν υπουργό. Ο υπουργός δήλωσε θα εφαρμοστεί η νομιμότητα. Την νομιμότητα την είπαμε ποια είναι πιο πάνω. Φτάσανε σε έναν εισαγγελέα. 2 εισαγγελίες του Αριοπάγου διατάξανε έρευνα. Οι εισαγγελείς θα κάνουν την έρευνα τους, θα πάνε στις υπηρεσίες, στις αρχές, θα πάρουν την αλήθεια. Και σωστά θα κάνουν, έτσι πρέπει. Φυσικά. Η εικόνα που σχηματίστηκε στον κόσμο για μας, πώς θα διορθωθεί? Εντάξει, κύριε Αποστολόπουλε, οι ευρύτες ξέρουν. Θα βρεθεί ένας. Οι ευρύτες ξέρουν. Η υπόλοιπη Ελλάδα νομίζουν ότι οι ευρύτες είναι φασίστες σήμερα. Θα βρεθεί ένας εισαγγελέας να φωνάξει τον άνθρωπο που έγραψε αυτό το κείμενο, τις εφημερίδες του Δονησίου. Ελάτε εδώ, φέρτε μου τις αποδείξεις, πέστε μου ονόματα. Θα βρεθεί ένας εισαγγελέας να το κάνει? Εάν δεν πιέσουμε εδώ τώρα εμείς, αν δεν βγούμε να σκούξουμε, να γράψουμε στις εφημερίδες, να φωνάξουμε σε κανάλια, θα ασχοληθεί ένας εισαγγελέας? Θα του πει: έλα εδώ, κύριε μου, εσύ. Κατηγορείς κάποιους ανθρώπους. Φέρε μου τις αποδείξεις σου. Γιατί δεν ήρθε σε μένα, αφού έχεις αποδείξεις? Μάλιστα.
Λοιπόν, η δικαιοσύνη έτσι κι αλλιώς πάντα σε αυτές τις διαδικασίες γενικότερα έχει τον πρώτο και τελευταίο λόγο, ακόμα και για τα περιστατικά με τους ερήφιδες, όπως είπατε. Βεβαίως, όλοι καταδικάζουμε την αυτοδικία, δεν το συζητώ καν. Εγώ σε αυτό είμαι κάθετη, κύριε Αποστολόπουλε. Θα γυρίσουμε σε κανόνες ζούγκλας, έτσι. Ούτε δηλαδή δεν θα υπάρχουν καν κανόνες. Δεν μιλάμε για δημοκρατία πια. Τα υπόλοιπα τα καταλαβαίνω, τα καταγράφω, τα προβάλλουμε και από εδώ και έπειτα θα πάρουν και τον δρόμο τους. Ο πρωθυπουργός αυτής της χώρας, σαν πρόεδρος της Επιτροπής Περιβάλλοντος του Ελληνικού Κοινοβουλίου, πριν μερικά χρόνια, σε μένα προσωπικά, ήσταν και εσείς Κιθαρό, στη διευρυμένη που είχε γίνει στο Θράκη Παλάς, υποσχέθηκε λύση στο θέμα. Γιατί ξέχασε την υπόσχεση του? Έμαθε ότι είμαστε ακροδεξιοί ή απλά ξέχασε? Λοιπόν, αυτή είναι άλλη συζήτηση. Γιατί καθυστέρησαν τα πράγματα, προφανώς δεν έχει να κάνει με αυτό το περιστατικό. Κύριε Αποστολόπουλε, το ξέρετε. Τολμήσαν να μιλήσουν για το 20, ότι κακοποιούσαμε ανθρώπους το 20. Η αστυνομία, ο στρατός έπρεπε να τους έχουν κάτσει στο σκαμνί. Κύριε Αποστολόπουλε, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Δεν φτάνει ο χρόνος ποτέ για τέτοια πράγματα. Ποτέ όχι. Να είστε καλά. Και ειδικά με εσάς εννοείται ποτέ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κι εγώ.